Γεια σας παιδιά, είμαι η Βάγια και είμαι προπονήτρια στο Δρομέα Θράκης. Ελπίζω να είστε όλοι καλά και με πολλή διάθεση για γυμναστική. Βάλτε τις φόρμες σας και πάμε να ξεκινήσουμε μαζί. Λοιπόν, ξεκινάμε με ένα χαλαρό ζεσταματάκι, εδώ με χαλαρό τρεξιματάκι. Ωραία, επί τόπου. Πολύ ωραία. Πάμε, συνεχίζουμε. Ωραία, θέλουμε να ζεσταθούμε. Τα πόδια μας να είναι έτοιμα για τις επόμενες ασκήσεις μας. Πάμε τώρα λίγο ψηλά τα γονατάκια. Ωραία, πάμε, συνεχίζουμε. Ωραία, και τώρα χαμηλά, και λίγο γρήγορα. Πάμε. Ωραία, πάμε πάλι ψηλά. Ωραία, πάμε πάλι χαμηλά. Χαμηλά και γρήγορα. Όχι πολύ γρήγορα. Ωραία, πάμε πάλι ψηλά. Πάμε χαμηλά. Ωραία. Ωραία και stop. Και αφού ζεστάναμε λίγο τα πόδια μας, πάμε να ξεκινήσουμε τις διατάσεις μας. Ανοίγουμε λίγο. Πέφτουμε κάτω στη μέση και μένουμε 1, 2, 3, 4, 5. Πάμε στη δεξιά πλευρά. 1, 2, 3, 4, 5. Πάμε στην αριστερή. 1, 2, 3, 4, 5. Πολύ ωραία. Βγάζουμε λίγο το ένα μας το ποδαράκι μπροστά. Το άλλο πίσω τεντωμένο. Ωραία. Και λίγο εδώ. Πάμε. Ωραία. Πολύ ωραία και αλλάζουμε και πόδι. Έτσι, ωραία. Ωραία. Πάμε και στο πλάνο. Ένα πόδι λυγισμένο. Εδώ τεντωμένο και προσπαθώ να πιάσω τη μητούλα μου. Και σκύβω όσο μπορώ μπροστά. 1, 2, 3, 4, 5. Αλλάζουμε λοιπόν. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5. Πολύ ωραία. Σηκωνόμαστε και πάμε λίγο να κάνουμε τα χέρια μας. Πάμε μπροστά περιφορές. Ωραία. Πάμε και πίσω. Τέλεια. Λοιπόν, πόδια στο άνοιγμα των ώμων και πάμε. 2 φορές δεξιά, 2 φορές αριστερά. Πάμε. Δεξιά και αριστερά. Πολύ ωραία, πάμε. Δεξιά, αριστερά και μια τελευταία φορά. Και αριστερά. Ωραία. Τώρα θα τεντώσω πόδια κλειστά και θα σκύψω κάτω. Θα μείνω μέχρι το 5. 1, 2, 3, 4, 5. Πολύ ωραία. Πάμε και μια τελευταία σκισούλα. Ανοίγουμε πόδια λίγο παραπάνω από το άνοιγμα των ώμων. Εδώ σκύβουμε λίγο. Χέρια ανοιχτά και πάμε να κάνουμε το γλουστέρο πλανάκι. Ένα αλλάξει χέρι πόδι. Πάμε 10 φορές. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Πολύ ωραία. Νομίζω πως είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε τις ασκήσεις. Πάμε να ξεκινήσουμε με την πρώτη μας άσκηση και θέλω με αλματάκι να ανοίξω πόδια και να σηκώσω ταυτόχρονα χέρια πάνω εδώ. Και κλείνω μαζί χέρια πόδια. Θα κάνουμε 10 επαναλήψεις, θα ξεκουραστούμε λίγο και θα κάνουμε άλλες 10. Είμαστε έτοιμοι? Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Πολύ ωραία. Παίρνουμε μια βαθιά ανάσα, ξεκουραζόμαστε λίγο και πάμε να κάνουμε άλλο ένα σετάκι. 1, 2, 3 και είμαστε έτοιμοι. Νομίζω πάμε να ξεκινήσουμε. Και 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Μπράβο σας. Πάμε να συνεχίσουμε με τη δεύτερη άσκησή μας. Θα έρθουμε εδώ στο πλάι στο στρώμα. Ανοιχτά πόδια στο άνοιγμα των ώμων. Χέρια θέλω πάνω και από μένα. Και η μία μας επανάληψη είναι έτσι. Βάζω χέρια κάτω. Εντωμένο πόδια.
πάω μπροστά και γυρίζω πάλι πίσω. Τα χέρια μου είναι τεντωμένα και τα πόδια. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι? Θα κάνουμε 8 επαναλήψεις. Λίγο πάνω και πάμε να ξεκινήσουμε. 1 και γυρίζω. Πάμε. 2 και πίσω. Ωραία. Πάμε 3 και γυρίζω. Πάμε 4 μπροστά και πίσω. Πολύ ωραία. Πάμε. 5 μπράβο σας. Πάμε 6 και πάμε χέρια. Πάμε 7 γυρίζω και μία τελευταία. 8. Μπράβο σας. Συνεχίζουμε με την τρίτη μας άσκηση. Πόδια κλειστά, χέρια ανοιχτά εδώ και θέλω αριστερά, δεξιά αλματάκι και κάθομαι τελείως κάτω. Και αυτό είναι μία επανάληψη. Πάμε να κάνουμε 10. Έτοιμοι? Πάμε. 1. Πάμε. 2. Πολύ ωραία. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Πάμε άλλες 2. 9 και μία τελευταία. 10. Πολύ ωραία. Ελπίζω να μην κουραστήκατε γιατί είμαστε ακόμα στην αρχή. Πάμε να συνεχίσουμε με την επόμενη άσκησή μας. Θα γυρίσω εδώ στο πλάι για να μπορείτε να με βλέπετε καλύτερα και θα κάνουμε μια ασκησούλα ισορροπίας. Θα τεντώσουμε τα χέρια μας εδώ στο πλάι και θέλω το ένα μας το ποδαράκι εδώ λυγισμένο και να πηγαίνει πίσω και ξανά μπροστά. Είμαστε έτοιμοι? Θα κάνουμε 5 επαναλήψεις στο δεξί μας πόδι και 5 επαναλήψεις στο αριστερό. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πόδι μπροστά και πάνω. 1 και μπροστά. 2. Ωραία. Πάμε 3. Πολύ ωραία. 4 και μία τελευταία. 5. Αλλάζουμε πόδι, κάνουμε με το αριστερό. Μπροστά και πάνω. 1. Ωραία. 2. 3. 4 και μία τελευταία. 5. Μπράβο σας. Συνεχίζουμε με την επόμενη άσκηση και θα χρειαστούμε μία καρέκλα. Παίρνουμε την καρέκλα μας. Ωραία. Θέλω να βάλουμε χέρια εδώ. Πόδια πίσω. Το ένα πόδι πίσω, το άλλο πόδι μπροστά και θα αλλάζουμε πόδι εδώ. Μία το ένα και μία το άλλο. Πάμε να κάνουμε 10 επαναλήψεις. Έτοιμοι? Πάμε να ξεκινήσουμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Πολύ ωραία. Συνεχίζουμε πάλι στην καρέκλα. Βάζουμε πάλι χέρια όπως πριν. Απλά τώρα τα πόδια μας είναι μπροστά και τα δύο και τα δύο μαζί θα πάνε πίσω εδώ και θα ξαναέρθουν μπροστά. Έτοιμοι? Πάμε 10 επαναλήψεις. 1 μπροστά. 2, 3, 4, 5, 6, πάμε άλλες 4, 7, 8, 9, μία τελευταία, 10. Ωραία. Πάμε να κάνουμε και μία τελευταία άσκηση στην καρέκλα. Λοιπόν, θα βάλουμε πάλι τα χέρια μας όπως πριν, απλά τώρα θα κάνουμε αλματάκι στο πλάι της καρέκλας εδώ. Ωραία, και ερχόμαστε πάλι πίσω. Θα κάνουμε 5 επαναλήψεις στην αριστερή πλευρά της καρέκλας και 5 επαναλήψεις δεξιά. Πάμε να ξεκινήσουμε.
1 και πίσω. 2, 3, 4 και μια τελευταία. 5. Πολύ ωραία. Θα αλλάξω μετά για να με βλέπετε καλύτερα. Και πάμε να κάνουμε και από την άλλη πλευρά. Έτοιμοι? Πάμε. 1, 2, 3, 4 και μία τελευταία. 5. Μπράβο σας. Νομίζω θα το πάμε πάρα πολύ καλά και πάμε να συνεχίσουμε με 2 ακόμη ασκησούλες. Αφήνουμε την καρέκλα στην άκρη και τώρα θα χρησιμοποιήσουμε ένα μπουκάλι νερού. Εγώ έχω πάρει μεγάλο μπουκάλι για να είναι λίγο πιο βαρύ. Αν σας φαίνεται αρκετά βαρύ, μπορείτε να πάρετε ένα μικρό για να είναι λίγο πιο ελαφρύ. Λοιπόν, πιάνουμε το μπουκάλι εδώ, εντώνουμε χέρια μπροστά και θέλω μία δεξιά μπροστά και μία αριστερά. Ωραία. Και αυτό θα είναι μία επανάληψη. Πάμε να κάνουμε 10. Λοιπόν, χέρια μπροστά και ξεκινάμε. Μία και αριστερά. Ωραία. Πάμε. 2. Ωραία. Και μπροστά. Πάμε 3. Ωραία. Και μπροστά. 4. Ωραία. Πάμε 5. Ωραία. Και μπροστά. 6. Πολύ ωραία. Μην τα παρατάτε αν πάνε τα χέρια σας. Πάμε. 7. Ωραία. Πάμε άλλες 3 έμειναν. 8. Ωραία. Πάμε άλλες 2. 9. Ωραία. Και μία τελευταία. Δεν τα παρατάμε. Στα 10. Πολύ ωραία. Πάμε να κάνουμε και την τελευταία μας άσκηση. Πάλι για τα χέρια μας με το μπουκάλι. Κρατάμε πάλι το μπουκάλι όπως πριν. Χέρια κάτω. Και εντώνουμε εδώ μπροστά, χέρια σηκώνουμε. Και κάτω. Πάμε να κάνουμε 10 επαναλήψεις. Και 1, κάτω, 2, ωραία, 3, κάτω, 4, 5, ωραία. Δεν βιαζόμαστε να κάνουμε την άσκηση, για να την κάνουμε σωστά και να κάνει και δουλειά. Λοιπόν, 8, πάμε, 9, μία τελευταία, 10. Πολύ ωραία. Αφήνουμε το μπουκάλι μας. Και πάμε να κάνουμε λίγες ασκησούλες για τα πόδια και τα χέρια και να τελειώσουμε τη γυμναστική μας. Τέλος. Χέρια εδώ πάνω και να πάμε όσο πιο ψηλά γίνεται. Έτσι. Ψηλά. Ωραία. Ωραία. Να τεντώσει όλος ο κορμός. Πόδια και χέρια τεντωμένα. Ψηλά. Πολύ ωραία. Λοιπόν, ανοίγω πόδια και χαλαράμε παθητικά εδώ. Στο κέντρο πάμε να τράμε μέχρι το 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ωραία. Λοιπόν, με τα χέρια μας τώρα, θα πιάσουμε με τον αγώνα και θα στρώξουμε λίγο πίσω. Στράβω να χαλαρώσουμε λίγο οι ώμοι. Ωραία. Πάμε και το άλλο χέρι. Στρώχνω τον αγώνα μου. Πολύ ωραία. Ανοίγω λίγο πόδια εδώ. Άλλο χέρια στη μέση. Και πάμε να κάνουμε λίγο τη μέση μας. Αριστερά. Ωραία. Δεξιά. Αριστερά. Δεξιά. Και λίγο μπροστά. Έτσι ωραία. Και πίσω. Μπροστά. Και πίσω. Τέλεια. Πάμε και μία τελευταία διατασούλα. Και θα δώσουμε πόδια πάλι όπως πριν. Και θα μείνουμε εδώ κάτω. Πάμε 1, 2, 3, 4, 5. Πολύ ωραία. Θα σταυρώσουμε πόδια εδώ τεντωμένα και θα σκύψουμε πάλι κάτω να μείνουμε μέχρι το 5. 1, 2, 3, 4, 5. Αλλάζουμε πόδι και μένουμε πάλι μέχρι το 5. 1, 2, 3, 4, 5. Πολύ ωραία. Ελπίζω να σας άρεσε η γυμναστική μας. Τελειώσαμε και σήμερα και θα δώσουμε ραντεβού πάλι στο επόμενο βίντεο του Δρομέα Θράκης. Γεια σας!